Πάμε να χειροκρότημα για τον Αντωνικάσο Αλεξής Γιάννη, πάμε! Λοιπόν, την επόμενη φορά θέλω όλοι να έχετε αυτή την που κάνει το φόρμα το D&D που έχουμε στο ποδόσφαιρο. Αυτό έτσι σας θέλω. Όλοι θέλω να έχετε τέτοια, φτιάχνετε γαμμό τις ατμόσφαιρες. Την επόμενη φορά θα φέρουμε και τα όμορφα κορίτσια από τη Monster και όποια και εκεί θα χειροκροτεί πιο πολύ και έχει πιο πολλές τέτοιες, ξέρεις αυτό που κάνει το D&D, θα τις φέρουμε μπροστά. Πάμε, πάμε! Δεξιά από τα χρονικά, σπίγαμε! Αν ο Λουκάς λοιπόν στο δεξιά με χρόνο. 11.068! 11.068 τον Λουκά με 2.14 έξοδο. Και αυτό το κατατάσσει μέχρι στιγμής στη δεύτερη θέση της 11.